Πού είσαι ρε κότσι ρε τόσες μέρες? Άκου τώρα να σου πω, δεν αντέχω πια μαζί σου. Είσαι σίγουρος μαλάκα ότι είμαι εγώ παιδί σου? Όπου θέλω θα πηγαίνω και αν θες λογαριασμό, ήμουνα με το παππού μου εκδρομή στο Καλτερό. Μα πότε πήγες ρε? Δεν το πήρες ρε χαπάρι, έλειπα από την Τρίτη. Άκου τώρα για να σπάσεις, ήταν καύλα στη Μαδρίτη. Έχω χάσει το μυαλό μου, τον εγκέφαλο, το νου μου κι ήταν όλα πληρωμένα από το μάκα του παππού μου. Συμφεροντολόγε. Ποιος είσαι εσύ ρε βλάκα να μιλάς για το συμφέρον? Έχεις ζήσει ποτέ σου live τον Φορλάν τον Αγκουέρο? Είναι τρέλα ο παππούς μου, έχει πνεύμα Ευρωπαίο. Μου κερνούσε μόνο μπύρες στο καφέ του Περναμπέου. 7 πόντους πίσω το Αποελ. Μήπως ξέχασες γαμό το τι σου έχουν κάνει πέρσι? Ο παππούς μου το είπε, θα σε πάρω και στην Chelsea. Πριν να πάμε στο Λονδίνο, άκου που αλλού θα πάω. Μου έχει ήδη κλείσει θέση να με πάρει στο Δραγκάο. Να σε λύσω. Πριν το ράπ μου σου τελειώσω θα σου πω ακόμα κάτι από Έλληνο παππούς του μικρού Ομονιάτη. Δεν χουστάρω πια μαζί σου, φτάνει πλέον δεν μ' αρέσεις. Είναι 10 παρακάτω, άντε πήγαινε να πέσεις.